παράδοση ενός τόπου είναι το αόρατο νήμα που ενώνει τους ανθρώπους. Περπατάμε στο χρόνο και συναντάμε στη λίμνη Ευβοίας έναν φωτογράφο που μας φέρνει σε επαφή με τις αναμνήσεις του. Η ιστορία μας ξεκινάει γύρω στο 1945, όταν ήμουν 12 χρονών, μαζί με αυτή την φωτογραφική μηχανή, αυτό το κασονάκι εδώ πέρα που βλέπετε. Κασονάκι το λέγαμε από τότε, της Kodak. Αυτή ήταν αφορμή να ξεκινήσει το φωτογραφικό μας εργαστήριο, εδώ στη Λίμνη. Μαζί με τον πατέρα μου, αυτός ο οποίος γνώριζε τη φωτογραφία, την τέχνη της φωτογραφίας, εμφάνιση, εκτύπωση, λήψη κτλ. Από τη Χαλκίδα, όπου ήταν υπάλληλος σε ένα κατάστημα, στον Μπαφέρο, που τότε έκανε καρποστάλ της Χαλκίδας και δεν ξέρω αν έκανε και τις υπόλοιπες έργες. Έχω δει καρποστάλ με τη φίρμα Μπαφέρος και της Ερυψού. Ξεκινήσαμε λοιπόν τότε με αυτή τη φωτογραφική μηχανή και με ένα αυτοσχέδιο εργαστήριο που φτιάξε ο πατέρας μου μαζί με τις οδηγίες του, ένας μαραγκός εδώ στη Λίμνη, ένα εκτυπωτήριο, και ξεκινήσαμε αυτή τη δουλειά. Αντί για χρονόμετρο, γιατί το φιλμ εμφανιζόταν στο σκοτάδι. Ούτε κόκκινο, ούτε άλλο φως. Στο απόλυτο σκοτάδι. Και για να βρίσκω άκρη με την ώρα, έλεγα κάθε φορά ένα τραγούδι. Το τραγούδι κρατάει περίπου 3 λεπτά. Τόσο κρατάει ένας δίσκος, μικρός, τόσο κρατάει. Λοιπόν, αυτά τα 3 λεπτά υπολόγιζα τώρα, εκεί. Τα 3 λεπτά ήταν αρκετά για να εμφανιστεί ένα φιλμ. Τι αλλαγές διακρίνεται από τη σημερινή Λίμνη σε εκείνη που είχατε παθανατήσει? Υπάρχουν πολλές αλλαγές, αλλά οι αλλαγές στη Λίμνη είναι πολύ λίγες, ανεπαίσθητες σχεδόν. Κατορθώσαμε εδώ στη Λίμνη, όλοι μαζί οι λιμνιώτες, και προσπαθήσαμε να κρατήσουμε κατά το δυνατόν αυτή την παραδοσιακή μορφή της νησιώτικης πολιτείας που είχε η Λίμνη. Σταματήσαμε τα τριόροφα. Δεν γκρεμίσαμε σπίτια για να ανοίξουμε δρόμους. Οι δρόμοι απαραίτητοι σιγά σιγά δημιουργούνται, αυτοί που είναι απαραίτητοι για την κυκλοφορία των αυτοκινήτων. Να σας δείξω αυτή η φωτογραφία που βλέπετε εδώ πέρα. Ναι. Βλέπετε το πιο κεντρικό σημείο της Λίμνης. Είναι η εκκλησία, φαίνεται η εκκλησία μας εδώ, στην άκρη. Ο Ανδριάντας του ήρωα εδώ, του τοπικού, του Αγγελίου Γοβιού, που ήταν και ο αρχηγός, ο αρχιστράτηγος στην Επανάσταση του 1921 και πρωτοπαλίκαρο του Οδυσσέα. Αλλά βλέπετε και έναν φουστανελά και μια γυναίκα με τα συγκούνια. Είναι και οι δυο τους από τους Κουρκουλούς, ένα χωριό που είναι εδώ πιο ψηλά στη Λίμνη. Ο φουστανελάς κατέβαινε στη Λίμνη όπως το κιάλι, με τις φουστανέλες εκείνη την εποχή. Και οι γυναίκες με τα συγκούνια τους. Μια τέτοια εικόνα, ας πούμε, δεν μπορούμε να δούμε σήμερα. Αυτή τη βλέπουμε. Αλλά δεν έχει αλλάξει όμως η πλατεία αυτή, το κέντρο της Λίμνης, παρά μόνον η μετακίνηση του Ανδριάντα του Γοβιού που πήγε στην κεντρική πλατεία, γιατί εδώ ήταν αδύνατον να σταθεί με τα αυτοκίνητα που αρχίσαν να κυκλοφορούν. Και η έγχρωμη φωτογραφία πότε έρχεται στη ζωή μας? Η έγχρωμη φωτογραφία ήρθε περίπου όταν απολύθηκα από το στρατό, δηλαδή πήγα το 55, γύρισα το 57, τότε ξεκίνησε και η έγχρωμη φωτογραφία. Τότε σταμάτησα πλέον και
και την επαγγελματική μου απασχόληση με την φωτογραφία, γιατί δεν μπορούσα να ανταποκριθώ πλέον.